σπάσιμο νούμερο 2. Μου φαίνονταν ότι ήθελε πιο πολύ ώρα. Αν το παρατηρήσετε. Με τη Βαριοπούλα το βαράμε όπως και στο προηγούμενο βίντεο. Πώς φάγαμε το κινητό. Πάει. Να φύγαν και οι δείχτες. Όλα φύγαν και οι δείχτες. Δεν πιάσει τους δείχτες. Να ο ένας. Τον βλέπετε, τον είδατε. Να το ρολόι. Ναι, έσπασε. Τώρα θα προσπαθήσουμε να σπάσουμε τα υπόλοιπα. Πάμε. Να. Σπάσαμε και αυτό εδώ. Να το. Ναι, εδώ. Μάκες. Να το. Ρε παιδιά, έσπασε ο τσιμεντόειδος. Έσπασε. Να. Το βλέπετε. Έσπασε. Άνοιξε τρύπα. Να συνεχίσουμε. Το ρολόι αποτελειώθηκε. Θα κάνω και τρίτο. Να το. Πάμε. Διπλή τρύπα. Διπλή τρύπα, έτσι με ντόλιδος. Μία εδώ και μία δίπλα. Να τες. Δίδυμες. Παιδιά. Είναι δύσκολο να κάνεις βίντεο. Πιστέψτε με. Θα σπάσω κι άλλο λίγο για να δείτε. Να τη κατάντια. Και ένα πολύ καλό ρολόι γερό. Θα σπάει. Περίμενετε. Γιατί γίναμε εδώ. Η κατάντια του είναι έτσι. Μεγάλη διαφορά. Μελετήστε το. Ορίστε. Καλύτερα τώρα. Πάμε να βαρέσουμε άλλες 10 φορές. Μία. Να μετρήσουμε κιόλας.
Έκανε τόξευση. Σε πλανήτες. Πάμε κι άλλοι. 2, 3, 4, 5, 6, 7 και 8 και 9 και 10 και 11. Δεν σπάει. Κάνω ό,τι μπορώ. Επιτέλους το αποτελειώσαμε. Να του. Πάει. Σπάσανε. Πάει. Αυτό ήταν το νούμερο βίντεο 2. Να δείτε και τα κομμάτια εδώ. Να ορίστε. Να τα. Δέστε τα. Μισά λεπτάκι. Να σας δείξω και ένα άλλο πρόσωπο που πριν γάβιζε. Μισά λεπτάκι. Τον είδατε το μικρό, το φίλο μας, μελατήστε τα κομμάτια, ήταν το νούμερο 2 αυτό, θα βγει και 3, πιστέψτε με, ακούστε με, θα το βγάλω και το τρίτο.